Καλώς ήρθατε στο YouTube σχολείο με τους δασκάλους του Solidarity Now. Μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε τους υπότιτλους στη γλώσσα που θέλετε. Turn on the subtitles in your language. Αυτό το κάνετε στη κάτω δεξιά γωνία. Από εδώ. Αυτό είναι ένα μάθημα των μαθηματικών. Γεια σας παιδιά. Καλώς ήρθατε στο Math Lab. Αξία θέσης ψηφίων. Σήμερα, αγαπημένοι μου μαθητές, έχω πρόσκληση από έναν μεγάλο μάγο, τον Πειραματίσιους, για να δούμε τα φίλτρα που βράζει στο καζάνι του. Ας ανέβουμε λοιπόν στο μαγικό μου χαλί για να ταξιδέψουμε στο φανταστικό του σπίτι. Φτάσαμε επιτέλους. Εκεί μας περιμένει ο μάγος, ο οποίος θα μας στήσει τους πολύτιμους βοηθούς του. 2 ξωτικά, 4 νεράιδες και την αρχιμάγισσα του κάστρου. Και τώρα ο μάγος, αφού έχει βάλει το καζάνι στη φωτιά, είναι έτοιμος να κάνει τα πειράματά του. Αρχικά ζητά να του φέρουν 3 μπουκαλάκια μαγικών πράσινων φίλτρων, καθένα από τα 2 ξωτικά. Οπότε θα ρίξει στο καζάνι 6 μπουκαλάκια και θα αρχίσει να ανακατεύει. Στη συνέχεια ζητά από τις 4 νεραϊδούλες να του φέρουν η κάθε μία από 10 μπουκαλάκια μπλε φίλτρων. Αν τα μετρήσουμε πάλι όλα μαζί, θα έχουμε 40 μπουκαλάκια, τα οποία θα ρίξει και αυτά ο μάγος στο καζάνι και θα ανακατέψει ξανά. Και τώρα η αρχιμάγισσα του κάστρου με μία μαγική κίνηση θα εμφανίσει ένα μεγάλο μπουκάλι, το οποίο διαθέτει κίτρινο φίλτρο από 100 μπουκαλάκια μαγικών κίτρινων φίλτρων. Και πάλι ο μάγος μας θα ρίξει το μεγάλο αυτό κίτρινο μπουκάλι μέσα στο καζάνι και θα ανακατέψει ξανά. Για να δούμε παιδιά, πόσα μπουκαλάκια φίλτρων έχει το καζάνι. Μέσα στο καζάνι βράζουν 6 επί 1 ίσον 6 μπουκαλάκια πράσινου φίλτρου. 4 επί 10 ίσον 40 μπουκαλάκια μπλε φίλτρου. Και 1 επί 100 ίσον 100 μπουκαλάκια κίτρινου φίλτρου. Ας γράψουμε τώρα το συνολικό αριθμό με ψηφία. 146. Που γράφεται έτσι. Η αξία θέσης κάθε ψηφίου σου λέει πόσο αξίζει το ψηφίο στον αριθμό. Αυτό το 6 αξίζει 6. Αυτό το 4 αξίζει 40. Και αυτό το 1 αξίζει 100. Άρα, κάθε θέση στον αριθμό 146 δείχνει μια διαφορετική ποσότητα. Το 6 δείχνει τις μονάδες, το 4 τις δεκάδες και το 1 τις εκατοντάδες. Το μη είναι η συντομογραφία για τις μονάδες, το δέλτα για τις δεκάδες και το ε για τις εκατοντάδες. Επίσης, όταν διαβάζουμε τον αριθμό μας, ακούγονται πρώτα οι εκατοντάδες, μετά οι δεκάδες και τέλος οι μονάδες. Τώρα ο μάγος Πειραματίσιους ζητάει από τους βοηθούς του να του φέρουν ξανά 6 μπουκαλάκια πράσινου φίλτρου, 4 μπλε φίλτρου και 1 κίτρινο. Αποφασίζει να κάνει τα μαγικά του, εμφανίζοντας μπροστά μας έναν άβακα και τοποθετώντας τα 6 και 4 μπουκαλάκια στη στήλη των μονάδων και των δεκάδων αντίστοιχα και το 1 στη στήλη των εκατοντάδων. Τα μπουκαλάκια στον άβακα μας δείχνουν τον αριθμό 146. Ο τρόπος για να δούμε πώς λειτουργεί η αξία θέσης είναι να χρησιμοποιήσουμε κυβάκια. Έτσι τα ξωτικά μας θα τοποθετήσουν σε μία στήλη 6 κυβάκια. Οι νεράιδες 4 στήλες από 10 κυβάκια. Και η αρχιμάγισσά μας 10 στήλες από 10 κυβάκια. Με αυτόν τον τρόπο μας δείχνουν τον αριθμό 146 με κυβάκια 1 εκατοντάδας, 4 δεκάδων
και 6 μονάδων αντίστοιχα. Και τώρα, παιδιά, λίγο πριν φύγουμε για την τάξη μας, ας βοηθήσουμε τον μάγο να βρει την αξία του αριθμού των μπουκαλιών που έχει στα καζάνια του. Είστε σίγουροι πως και εκείνος με τη σειρά του θα βγάλει από τα καζάνια του όλες τις ευχές και τα δώρα που θα του ζητήσετε. Επίσης, θα χρειαστεί και τη βοήθειά μας στο να σχηματίσει με κυκλάκια τους παρακάτω αριθμούς τους άβακες όπως φαίνεται στο παράδειγμα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε subscribe και συνεχίστε να μαθαίνετε μαθηματικά με τους δασκάλους του Solidarity Now.